Καλησπέρα και από εμάς. Είμαι εκπαιδευτικός φυσικός στο Γενικό Λύκειο Βιάννου. Έχουμε να παρουσιάσουμε το φετινό μας project στα πλαίσια των καινοτόμων δράσεων που αναπτύσσει το σχολείο. Γενικά, αυτά τώρα που λέμε με τις άδειες με μπερδεύουν πάρα πολλές φορές. Βλέπω τώρα, ας πούμε, η Amazon έχει κατοχυρώσει μέχρι τον τρόπο που φωτίζει κάποιος για να βγάλει μια φωτογραφία με studio flash, τελείως τρελό, δηλαδή δεν θα μπορούμε ούτε φωτογραφίες να ανεβάζουμε, αν πατενταριστούν τα πάντα. Ενώ εμείς στο Πανεπιστήμιο μαθαίναμε για το Franklin, το Faraday, τη Curie, αυτό που έβγαλε που ανακάλυψε το εμβόλιο της πολιομιελίτιδας, τις ανοσολογικές εξετάσεις, ένα σωρό πράγματα που δεν πατενταριστήκαν ποτέ, που ήταν ανοιχτή γνώση προς το κοινωνικό σύνολο. Μάλιστα, γελούσαν οι δημιουργοί τους όταν τους λέγανε ότι μπορείς από αυτό να βγάλεις λεφτά, μπορείς να σταματήσεις να είσαι φτωχός, όπως η Curie, για παράδειγμα. Δεν το κάνανε ποτέ. Εδώ πέρα στο project μας έπρεπε να στραφούμε αναγκαστικά λόγω κόστους σε κάτι που να είναι ανοιχτό. Θέλαμε να φτιάξουμε κάτι που να έχει να κάνει με ρομποτική. Αλλά τα επίσημα kit που αφορούν τη ρομποτική δεν μπορείς ούτε ένα λαστιχάκι να χρησιμοποιήσεις, ακόμα και αν είναι το ίδιο και δεν είναι της εταιρείας. Πρέπει να αγοράσεις ένα ολόκληρο σετ με υπερβολικό κόστος για να προχωρήσεις. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα από μόνος, ενώ εδώ πέρα μπορούσαμε να αυτενεργήσουμε, να σχεδιάσουμε το project μας όπως θέλαμε. Δεν σας λέω, θα μιλήσουν τα παιδιά για το τι ακριβώς θα κάνουμε. Πάντως ήταν ένας άθλος για ένα τόσο μικρό σχολείο, γιατί συμμετέχουμε σε ένα διαγωνισμό της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας και είμαστε ένα από τα 9 σχολεία από 14 ευρωπαϊκές χώρες που επιλέχθηκαν. Θα μιλήσει ο αρχηγός της ομάδας αρχικά, ο Παναγιώτης ο Ραπτάκης, ο οποίος δυστυχώς λόγω του Υπουργείου και μετά από 3 χρόνια δουλειάς δεν θα καταφέρει να είναι στην Νορβηγία στο τέλος του μήνα. Και εντάξει, όποιος... Καλησπέρα. Συμμετάσχουμε στο διαγωνισμό CANSAT στην Νορβηγία. Θα γίνει στην Αντόγια τον Ιούνιο. Θα παρουσιάσουμε ένα μικρό δορυφόρο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ, ο οποίος πρέπει να είναι μέσα σε ένα κουτάκι αναψυκτικού των 330 ml. Όλο το λογισμικό, όλα πρέπει να περιέχονται μέσα σε αυτό το κουτάκι. Επίσης βλέπετε το αλεξίπτωτο που θα χρησιμοποιηθεί όταν εκτοξευθεί ο δορυφόρος για να πέσει από τον ουρανό στο έδαφος. Μέσα στο κουτί μπορούμε να δούμε όλα τα απαραίτητα εργαλεία, ας το πούμε έτσι, που θα χρησιμοποιηθούν για τις μετρήσεις που θα κάνουμε. Όπως είναι 2 θερμόμετρα, ένα που κάνει ακριβές μετρήσεις σε πιο αργό χρόνο και ένα πιο μικρό, το οποίο κάνει γρήγορες μετρήσεις, αλλά δεν είναι τόσο ακριβές. Υπάρχει το πιεσόμετρο, θα μετρήσουμε πίεση. Και αυτές οι 2 αρμοδιότητες είναι για όλες τις ομάδες που συμμετέχουν στο διαγωνισμό. Ενώ εμείς, σαν δευτερεύουσα αρμοδιότητα, θα μετρήσουμε το μαγνητικό πεδίο στη Γη, όπως πέφτει ο δορυφόρος μας. Με ένα ακόμη μικρότερο δορυφόρο, ο οποίος θα πέφτει σε απόσταση 5 μέτρων από τον αρχικό, το μεγαλύτερο, ώστε να μην επηρεάζεται από τον ίδιο. Επίσης, έχουμε μια κάρτα μνήμης πάνω, ώστε τα στοιχεία που θα καταμετρούμε για να βγάλουμε τα αποτελέσματά μας και να κάνουμε τα γραφήματά μας να μην χαθούν σε περίπτωση που δεν υπάρχει καλό σήμα για την κεραία μας, γιατί η μεταφορά των δεδομένων θα γίνεται και με κεραία ηλεκτρονικά. Και στη συνέχεια ο Γιώργος θα σας παρουσιάσει πώς θα γίνει η εκτόξευση στο διαγωνισμό. Η εκτόξευση θα γίνει από πύραυλο Intruder, ο οποίος φτάνει το πολύ 1000 μέτρα με 1200. Πηγαίνει με τελική ταχύτητα 544 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Εκεί θα έχουμε το δορυφόρο, ο οποίος θα εκτοξευθεί μέσω του πυράβλου. Θα κάνει πτήση το πολύ 2 λεπτά και καθώς είναι στον αέρα θα μετρήσουμε εμείς μέσω υπολογιστή
θερμότητα και πίεση και μετά θα προσγειωθεί στο έδαφος με αλεξίπτωτο. Καλησπέρα σας. Εμείς θα καθίσουμε, γιατί έχουμε άγχος. Εμείς ερχόμαστε από το Γυμνάσιο Ρακαλοχωρίου και ευχαριστούμε τον συνάδελφο φυσικής, τον κύριο Στρινό, που μας έφερε εδώ, γιατί μόνοι μας δεν θα ερχόμαστε, ντρεπόμαστε λίγο. Και ήρθαμε να σας δείξουμε το έργο που κάνουμε φέτος. Είναι ένα έργο που... Ναι. Λοιπόν, είναι ένα έργο που γίνεται δωρεά στα σχολεία όλης της Ελλάδας από το Ευγενίδιο Ίδρυμα. Βασίζεται σε μια ιδέα του MIT Πανεπιστημίου. Πρόκειται για ένα ρομποτάκι, το οποίο στόχο έχει να μπορέσει να βυθιστεί σε ένα υδάτινο περιβάλλον και να μπορέσει σε δεύτερο στάδιο να κάνει μετρήσεις όσο αφορά την πίεση του νερού, φωτεινότητα, θερμοκρασία κλπ. Το έργο αυτό είναι ανοιχτό, δεν είναι μια πατέντα, μπορεί οποιοδήποτε να το αντιγράψει, όπως λέγαμε πριν και με τις άδειες. Και εγώ δεν θέλω να σας πω πολλά πράγματα, θα σας πει η μαθήτρια η Μαριάνθη Αποστολάκη το τι ακριβώς κάναν τα παιδιά και θα σας δείξουμε στο τέλος ένα βιντεάκι που δείχνει έτσι κάποια πράγματα. Έχουμε εννοείται κλέψει και εμείς ένα τραγούδι που παίζει πίσω και λοιπά. Λοιπόν, δίνω εδώ στη μαθήτρια το λόγο. Γεια σας λοιπόν. Είμαι η μαθήτρια Μαριάνθη Αποστολάκη, όπως σας είπε, και καθηγήτρια εδώ. Συμμετέχω στην ομάδα του σχολείου της κατασκευής του ρομπότ και ξεκινήσαμε σαν ομάδα 10 άτομα περίπου να φτιάξουμε το ρομποτάκι. Ξεκινήσαμε λοιπόν με τις σωλήνες, κόψαμε τις σωλήνες, τις συναρμολογήσαμε όλες μαζί και μετά ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε τους κινητήρες. Αφού συνδέσαμε τα καλώδια και βάλαμε τους έλικες, μονώσαμε τους κινητήρες, όπως βλέπετε, με κερί, αν βλέπετε. Αυτό το κάναμε σαν δικιά μας πατέντα, ρε παιδί μου, αντί να αγοράσουμε ένα κινητήρα μονομένο που ήταν πολύ ακριβώς. Και μετά συνδέσαμε τους κινητήρες με το χειριστήριο. Και εντάξει, αυτό απαιτούσε κολλήσεις, κάνουμε κολλήσεις με καλάι. Ναι, και τι άλλο. Ναι, αυτό και τώρα αυτό τον καιρό κάναμε τη δοκιμή στην πισίνα του Αρκαλοχωρίου. Στο τέλος μετά το κάνουμε. Το χειριστήριο. Αυτό είναι το χειριστήριο. Αυτό είναι το χειριστήριο. Εδώ είναι τα κουμπάκια που πηγαίνει πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Ναι. Ναι. Αυτό είναι το μπροστά-πίσω, που πηγαίνει μπροστά-πίσω, δεξιά, αριστερά. Δεν πηγαίνει δεξιά. Και να το κάνουμε τη δοκιμή. Το όχημα κινείται στο βάθο μιας πισίνας και ανεβαίνει, κατεβαίνει προφανώς και κινείται στο βυθό μετά. Θα σας δείξω πώς. Αυτοί εδώ είναι οι κινητήρες. Αυτοί εδώ είναι για την κίνηση δεξιά-αριστερά είναι. Μπροστά-πίσω. Ναι. Αυτή είναι η μπροστά-πίσω. Πηγαίνει μπροστά και πίσω. Και αυτός εδώ είναι για τον που ανεβοκατεβαίνει. Βυθίζεται. Ναι, βυθίζεται και ανεβαίνει πάλι στην επιφάνεια. Κάναμε λοιπόν τη δοκιμή στην πισίνα του Αρκαλοχωρίου και κατέβηκε κανονικά το ρομπότ στο βυθό και προχώρησε στο βυθό. Ναι, εντάξει, είχαμε και ένα πρόπτο, έπαιξε λίγο κυνηγητό με ένα βάτραχο. Και μετά, εντάξει, ξανανέβηκε κανονικά. Τι άλλο, και κάναμε αίτηση στο Ευγενίδιο Ίδρυμα. Να σας δείξω και πώς κινείται. Λοιπόν, έτσι κινείται αυτός ο κινητήρας, πηγαίνει μπροστά-πίσω και ο άλλος, κινούνται μαζί βασικά και πηγαίνουν. Και μπροστά-πίσω με αυτό βυθίζεται και με αυτό ανεβαίνει. Ωραία.
Έπειτα κάναμε αίτηση στο Ευγενίδιο Ίδρυμα για να μας δώσουν τα υπόλοιπα υλικά για να συνεχίσουμε με την πλακέτα. Και αφού μας τα παραδώσανε, τώρα δηλαδή μετά που ανοίξαμε μετά τις διακοπές του Πάσχα, μας ήρθαν τα υλικά και τώρα έχουμε ξεκινήσει να φτιάχνουμε την πλακέτα για να έχουμε τα δεδομένα, για να μπορεί να συλλέξει τα δεδομένα, τα οποία θα αποθηκεύονται σε μία μνήμη και θα μπορούμε να μας παρέχουν τις κατάλληλες πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Δηλαδή, ναι, χρειαζόμαστε. Και τώρα έχουμε αρχίσει λοιπόν και φτιάχνουμε την πλακέτα από την αρχή. Συνδέουμε κάτι τσιπάκια, κάτι, ναι, πάνω στην πλακέτα τα κολλάμε και ναι, είμαστε σε καλό δρόμο και κοντεύουμε, δηλαδή, ναι, αυτά.